Δόξα τω Θεώ, το σήμερον παενέρωσε. Χάιτε φίβο, χάιτε, θα πέρασε και πάω βόλτα, να σέχεις και να κατουρείς. Έλα, πάμε. Έλα, θα πάμε βόλτα. Από εκεί με ρέμαν, αν πας, θα τρώνεις τη αυράνη τα σκυλία. Έναν τζίρτανισε, θα φτάνει σε έναν βούκα. Χάιτε, απαδάμε ρε. Πάμε, θα δίγωσε και τρως. Έλα, θα δίγωσε και τρως. Μόσε, τα φαΐες πατελέτ, πρέπει να πάω πέρα. Και τώρα αν τον αδίγωσε. Δίγωσε ο λίγος Σαλαμόπουλ, αμόν το είπε ο Βουτσάς. Κάτι είναι σαλαμάκι. Εγώ πως θα λέγω φίβο σαλαμάκι. Μόσε σαλάμπα και έχουμε. Στο ψυγείο είναι πεντικός και αλευρούτη. Πρέπει να πάω στο μάρκετ, πέρω σε φαΐα και τρως. Έλα, φύγω. Πίσω να λίγο υπομονή. Τον κόσμο που και ξέρνα ευχάριστα την ψήνα, ας πάειρους και φουργέται κι ας εμπεσώ τα φινά. Ας πάειρους και φουργέται κι ας εμπεσώ τα φινά. Παράδες μηνάσες μαζί στη δένκη πέρτς, θα μου χάτετε τη χαρά εκείνα να ραεύς. Θα μου χάτετε τη χαρά εκείνα να ραεύς. Καλημέρα Δεσπόκα. Καλημέρα. Εσύ πριν να σέρνε τα σκυλία ξέρεις το μιλτά. Είπα να φτάγω ένα βόλτα, έσπασε νυψή. Ας πάω ψουνίζω απές και έχουμε ύστερα αυτά σε παρέ. Καλό. Καλημέρα τα σουλίτσα. Καλώς τη θεία την Κερεκή. Τέτας. Όχι. Τα σούλας κάθομαι λίγο. 3 φορά σε κάτσα στις Τράτανους να έρθω. Ο Φίβον το έφταει. Ο Φίβον δεν έφταει. Ο Φίβον δεν ζωρείς. Τρώει, πίνει, σες και κοιμάται. Και από εκεί ο νους δεν και σ' άλλο. Σε ποιον άλλο? Μόσο ήβρα την πελιά μου. Θέλει να καβαλκεύει τον ποδάρι. Εγώ διόχατο σκούμι να πορπατάω το τσακανίδι από πίσω. Τι κάνει, δεν κατάλαβα. Ώστε έτσι ο Φίβος, Αυτό να έτσι με λέψα τον. Εξεντασγούν, έναν τσίρτεν ένα μόνο, εξεντασγούν τσέτ.
Νίκο, θέλω να δεις με έναν τσουβαλόπον κορκολότσια. Τι είναι τα κροκολότσια? Κιλοτροφή εννοείς? Ναι, πατάμα να σε καλά θα δεις με, γιατί έναν και μαναχώνα χατωναν. Νίκο, πάνε φέρει ένα τσουβάλι από εκεί πίσω. Κορκολότσια τα λένε. Τι άλλο θα ακούσουμε? Τα κορίτσια σου δεν θα έρθουν ακόμα? Ιόκ, λένε έχουνε δουλειές, να σέδω τα δουλειές του. Καλά το έχω και το φίβο, πάντα μαναχές θα αφήνει με. Στη γειτονία είναι μόνο ένας όλα ποθάνει. Ναι, ο φέτος πολλοί επέθαναν στο φουρνάζ. Μονάχον η κλήτη ενέσμανε να ποθάν. Εκείνη θα διαβαίνει και το Μητσοτάκι. Πόσο είναι η κλήτη? Ξέρω εγώ, 90, 100, εκείνη κρύφτα χρόνια της. Κοίτα εκεί αμοχατούνα και ο άλχος μετέβνατεν και κουβαλούνατεν φαΐε. Εγώ την πηγαίνω παγωτά. Η Μάρσα Ειρηνούλα ήβρεν την πηλέμα της. Του γουσεύει με τα κίνηνα. Εκείνη όλα τα χουσμέντε αυτά και εκείνη του γουσεύει ότι και πιστεύουμε το και κάθεται ο ποπάς και η ποπαδία. Εμπροστά έλεγε ότι κάθεται ο Αλβανόνα. Τώρα χτάσανε τον ποπάν και την ποπαδία. Αχ, δόχαλια γίνεται ο άνθρωπον όντας γερά. Καλά έλεγε η μάνα μου, ο γέρον είναι γέλος. 8,70 θεία Κυριακή. 8,70, άρα ψεκείς είχαν 7,5. Όλα ακριβένε θεία Κυριακή. Να σέδω το χαΐρνα του, ατί θεάμ θα έλαζαν τα πράγματα. Ο Τσίπρας έτωνε θεάμ καλός. Ναι πουτσι, άνθρωπος που τρώει θα είναι και σε 100 καλός γίνεται. Άρα έτσι, όλοι πρέπει να δείχνει απόδειξη. Άρα πέρα έναν υδραυλικό να διορθώνει την πεγάδνε μου, ζήτησε 50 ευρώ. Και όταν είπα τον, εδώ κατά εκεί, όταν είπα τον δώσ' με απόδειξη, λέει, με απόδειξη είναι 70. Να λέγα τον θα το σκατών, άμα τον αυτός, χωρίς να πας συντάραμε και βρήκουμε υδραυλικό. Καλημέρα. Καλημέρα. Κυριακή, εσύ παντά είσαι? Έρθα να φέρω κορκολότσια και το φίβο. Και γιατί και λες με τόσο χρόνο γαρί εντό και σαν τόσο στράτα? Γιατί τόσο λίγον τα κότσια μου κρατούν. Μιλέσατε να τα κάτσα 3 φορά σου να έρθα. Ελάτε να σκάθουμε στο λίγο, να λέγω μάτα. Τώρα και έχω πελατεία. Έλα φίβο, ας κάθουμε. Νίκο, εγώ θα κάτσω λίγο, εσύ μείνε στη θέση μου. Πάλι θα κάτσεις. Όλα εγώ το κάνω σε αυτό το μαγαζί. Κουτσοπόλες. Έναν καλόν το έστω χωρίο νεμούν, ενώ ότι βρίσκει έναν άνθρωπο να καλατσεύσει. Σα πολιτείας ούλ μανασία έπεσα διαμερίσματα. Κοίτη. Οι γέρους στα τηλεοράσεις εμπροστά και οι νέοι με τα κινητά στα χέρια του. Το κακό είναι να το με τα κινητά. Πριν μερικά ημέρες θέλησα να πάω στην αγορά. Εσέβασα αστικό το λεωφορείο. Μου την πίστης. Κανείς και σκόθε να δει με τη θέση να του. Όλοι με τα τάμπλετ και τα κινητά στα χέρια του. Και τα ακουστικά πασοτία. Ο οδηγόν ακούιζε. Δώστε θέσεις στους ηλικιωμένους. Επίναν πως κι άκουγα. Εμείς τόσοι έβασεν είχαμε σιτρανούς. Και τ' άλλο, ένας με τον άλλον άλλο που είναι μαλάκα. Μου σε ατουνούς όλους τους μαλάκα λέγνα. Και τ' άλλο, αν εφτάσας και λίγο παρατήρηση θα τρως και ξύλο. Τώρα η νεολαία. Μα σέζω οίκο νεολαία. Κοίτη. Άμα έναν απορία έχω, τε αν έχω με κρίση, πού ευρύκνε τα παράδες και παίρνει έκα ακριβά κινητά. Άκουσα χθες στην τηλεόραση, η Ελλάδα πρώτη στις πωλήσεις κινητών τελευταίας τεχνολογίας. Μου σε παλάλα, πού είναι η κρίση? Τώρα και εκεί παρεπίκεσα το. Ο κόσμος σε βόεσε, εσύ λες με πού είναι η κρίση. Ναι, είπα το και ξανθαλέγα το. Λένε μας έτσι για να φοβούμε. Αδά κόφουνε μισθούς, συντάξεις, βάλουνε χαράτσα και εσύ λες με πού είναι η κρίση. Κοίτη.
Κρούνε απάν την τιμήν, σο ρέμα, σο κάζ, σα τρόφιμα. Και εσύ λες με κι έχουμε κρίση. Όλα τα εφτάνατα, αμαν εγώ ρωτώ. Πού ευρύκνε τα παράδες και πάνε στα καφετέριας, όλοι αγωμάτων τα καφετέριας. Άρωψε και εσύ είπαμε εμείς μας πάνε ένα βόλτα να μον ανθρώπου να τρώγουμε έξω. Πήγαμε στα νέα πλάγια τη Χαλκιδικής. Μου την πίστης. Πιστεύετε το, θες συγκύβραμε να κάθουμε. Εκλώσταμε εξωπίσω. 3 ώρες πήγαμε να έρχομαι στη Θεσσαλονίκη. Τα αυτοκίνητα, αφού εν κρίση και φτώχεια. Την πεζίνα μου έβρεκνε και βάλεις αυτοκίνητα. Και ρε εκεί, τεμέτκι, πρέπει να ζούμε μόνο ανθρώπου. Να χαίρουμε, να λάσκουμε. Να λάσκουμε, κι λέω. Άμα μιλέτε και έχουμε παράδειγμα. Και έχουμε όσα είχαμε εμπροστά. Και ξέρω, αροψέ εντάμωσα την Παρθέναν στον τρόμο και τσίνιζεν η Μάρσα και κανέτε την σύνταξη το πέρ. Κοίτη. Η Παρθένα ξάιμη καλατσέφ. Αν το φέρετε ο Γιάννης στο ταχυδρόμο της σύνταξης, αμέσως πάει βουκόνια των εγγονών. Και εκείνος ίσα στην καφετέρια. Κάθεται εκεί στο τραπέζα μου μπασιάς, φέρκε το ποδάρι στο ποδάρα παν, απά στο τραπέζι φραπέ και το τσιγάρο και θα ρίξει εκείνος εν κι άλλο κανείς. Μόσε, ποιος είσαι. Ντόκι, να μην διά τον λίγο χασλούκ. Άνεργον εν το καημένον. Άνεργος, ναι. Εσέν θα στάτε με και παλαλούμε. Πόσα φορά σου είπα το να πάει σαλάντο το τριφύλ το χορτάρ. Και απαντά έπηκε, να πάει και έπηκε να ακόμα θα έρθει. Και ρε εκεί, η ανεργία επίενε χάθεν. Εξές πόσοι ανθρώποι χάσαν τα δουλεία σατούν. Να μην κάθουν σαν πολιτείες και κοπανείς νεάρα. Να έρχουν σαν χωρία και δουλεύουν τα χωράφια τους. Όλα τα χωράφια έτσι κάθουνταν. Εμείς γιατί δουλεύαμε τα χωράφια μου. Εμείς ανθρωπιέμνες. Από 4 χρονών η μάνα με παίρνανε με και παίρνανε στα χωράφια. Και η καημένκα έμεινε και αδύνατεσα, έλεπε με μάνα πως γράσιμα και λέμε «Αχ κίτσα, βρεγές νεάμον καμιτόπος». Κοίτη. Τώρα προτιμούν να έρθουν τα παιδεία του άνεργα, παρά να στείλουν τα στα χωράφια. Τότε με φτάνε παράπονα. Εμείς κοιτάζουμε να ελέπω μάτς. Άμα αστερούν οι καλομαθεμένοι, τότε θα έφτανε. Εγώ μία με τα 320 το πέρο σύνταξη και κανίντανε με. Και κανίντανε σε. 320 εσύ, 320 άντρας, καλά είναι. Τερέστεν το λέει. Καλά είναι. Αν είσαι πραγματικό ανάγκη, θα έκοφτες την κοσμετέ και τα ίντερνετ και αν το πληρώνσαμε την παλάλα. Ο εγγόνος πως θα έστε και χωρίς λάπτον, facebook και instagram. Εκείνος το λιλίνατ κόφτ και το facebook και κόφτ. Εσέν κανήτανε σε τα 320 ευρώ. Κανήτανε βρε. Και πέρα και το φίβον κορκολούτσι. Οψέ είπανε θα ακριβένε και τα αλκοολούχα. Και ας ακριβένε. Εγώ γιατί και πίνω αλκοολούχα. Εγώ μόνο καβέν πίνω, εκείνο πάω με τη γειτονάδες εκεί καπίνωμα του για να μην δείχνουμε και τα 3 ευρώ στην καφετέρια. Θα ακριβένε και τα ζαχαρόδι. Ας ακριβένε γιατί όλοι έχουμε ζάχαρο. Δεν φτάνε τα ζαχαρόδι. Τα φάρμακα. Εκείνα ναι, τα φάρμακα γιατί χρειάζονταν, δεν φτάνε. Τώρα εμείς οι γεροντάδες θέλουμε τα φάρμακα. Εσύ όλα εύκολα λέψατα. Αν ένα τόσο εύκολο, γιατί ο κόσμος όλων παθάν κατάθλιψη και ακούς δοήνεται. Ναι, εγώ πάω ξαναλέγω με το στην τηλεόραση. Κατάθλιψη. Τώρα έχουμε καινούργων αρρώστια. Έχουμε κρίση και παθάνουμε κατάθλιψη. Κοίτη. Αναθεμά και σε μπα. Άλλο τι δεν ξέρουν άλλες. Μάλλον κοίτη. Πού γαλέφτασε. Γιατί πολλά κόσμος βασανείται από τότε αφορισμένων. Βέβαια αν είμαι σε όλα μοντιδέσπον και θα παθάνουμε κατάθλιψη. Δεν το ρέξει όλον την ημέρα κοίτη. Τα παιδιά καλά είναι, δόξα τω Θεώ, τα εγγόνια όλοι καλά είναι. Έχει και τη ρινούλα με τη σεμπαρένε, φτάισε. Δεν του γουρζούλαν έχει και κοίτη. Εσύ δεν ζωρές. Εκεί, τσόρα του. Και τσουρώνα του. Θα τιμωρένος και ο Θεό. Τόσα χρόνια κουτούρεψαμε, αγόρασαμε λώματα, ασόλια, κουβέρτας, εγόμουσα με το λάδιο και τώρα κανίντανε όταν το έχουμε.
Καλά λες Κερεκή, πώς έζησαν στην κατοχήν οι Έλληνες? Δόξα τω Θεώ, εμείς είμαστε πολλά καλίωνα σε εκείνους. Έσφαλετε πόσες οι Έλληνες όλες κόθαν και έφυγαν στη Γερμανία είναι οι καημένοι. Το έσυραν εκές, ό,τι δουλεία νύβρανε πήκανε. Πρόκοψαν, πήκαν παράδες, έρθαν έχτισαν στην Ελλάδα να σπίτι, όλοι είναι μια χαρά. Ναι, αυτό σωστό ναι. Αχά, η Ελπίδα, Ασημούντζονος, η αδελφή τη Γιανγκούλη. Ναι, ναι, ατά όπως γλέσατα είναι. Αρεχτέφανε κατάθλιψη, άλλα συγκατάθλιψη πατούν και τρώνε και άλλα συγκατάθλιψη τε αδυνατούν. Η θεγατέρα πατεί και τρώει αμονάρκους και πεκεί πάει πορπατεί να χάνει τα κιλάν το πέρα. Ανταμόγγει στη στράτα το Θόδωρον Τιμωσή, εκείνος πορπατεί να χάνει τα κιλά μοναχά τα κιλίασα τον ιδίος πα. Καρακάξες. Ένα βόλτα να εφτά στα καφενεία, θα ελεύει τα γούρτς, αχά τα σκεμπέδες. Απ' εκεί μερέαν ομοχής, τηγανής καρτόφια. Απ' δά μερέαν η σοφούλα, ψέντα σου τσουκάκια. Απ' εκεί μερέαν ο τσικαλάκης τα πριζόλας. Και οι αγούρ πάνε παίρνε πακέτα όσοι κι θέλουν να κάθονταν και παίρνε και πάνε στο σπίτι του. Μονάχον ο Κώστης ο Μωυσιάδης και ο Σπύρον ο Ταξίδης είναι λαγνοί και οφειδωτοί. Λες ατύμπο να έχουνε κατάθλιψη και εκεί τρώνε. Να είσαι καλά Κερεκή, επίκες μας και γέλασαμε. Ωραίς, να έχετε πίστη. Φουρτούνα είναι και φετερά. Πόσες γίνανε τα μετέρη παλί, με το λίγα τρουσιόπα, ελέας, έναν βουκαλό μπορακόπον και έναν ντομάταν, επίνανε και κέφα και γλένταναν και καλά. Ναι, ναι, ναι. Κρέας ξέρετε ποτέ έτρωγανε. Όταν εγένανε το χτίνο και πίνανε ένα αρνικό μουσκάρ, έσπαζανε και έτρωγανε. Χριστούγεννα τον η Πάσχα. Κάποτε ίσως και την Παναγία Σπανά έτρωγαμε λίγο κρέας. Πού δεν βρήκαμε το κρέας τότε. Τώρα κάθαν ημέρων σουβλάκια και πριζόλας. Και επεΐσυψαν και τα αρρώστιας. Τι φάκι θα τρώμε? Τεμέ κόλλε πρέπει να κόφτομαι. Γιο, τι λέγω, άμα να φτάνε τα απαραίτητα. Για να δείχομαι σάλτο ότι κάτι είμαι, όλοι θέλουμε να φτάνονται χωρίς παράδειση. Θα παίρνουμε δάνειο, θα παίρνουμε σπίτι, θα παίρνουμε δάνειο να παίρνουμε αυτοκίνητο, θα παίρνουμε δάνειο να φτάμε έπιπλα. Άμα και έχεις παράδειες, κάθηκα σοβάς. Όσο ναι το γεργάνεις θα πλώτς και το ποδάρεις. Ναι, ναι, καλά λες δέσπο. Άιτε, πολλά είπαμε. Ασκούμε, σας πάμε, έχουμε και δουλείες. Και εκεί θα καρούμε και τα τουρκικά. Έναν ημέρα ξανά ανταμούμες. Και λέγωματα. Θέλετε έναν ημέρα να πάμε στη Σοφούλα να τρώμε στο τζουκάκια? Γιατί να μην θέλω, να παίρνω και το φίβον ένα σουβλάκι. Τη σύνταξη να μου κόφτετε, να μ' την έρεξη να μου και μπορείτε να κόφτετε. Έκητη! Να γαμώ και σε μπα! Έκητη, πέρασα και στα μισχάκια, Χάιντε, φεύγω, με αμάν! Έκητη, αλλά τι δεν κοιτάξατε. Παράδες που και ξέρνα τρώει κι ο νουσάτε σαν πλούτη. Τα θαυνατώνε μετάτα, θα λέγνα τον τσιφούτη. Τα θαυνατώνε μετάτα, θα λέγνα τον τσιφούτη. Παράδες μη μαζεύς, μαζί στη δεν κύπερτς. Τα μου χαπέτε τη χαράν, εκείνα να ραέμς. Τα μου χαπέτε τη χαράν, εκείνα να ραέμς.